Δυνατά ρε! Δυνατά! Είναι ωραία! Με το κύπελο παρέα! Στη Βουλγαρία! Παναγιώτη! Δεν το πάω! Κι αν είσαι να το κύριο Δημήτρη, μ' άφησε! Άμα σου αφήνει ο κύριος Δημήτρης. Μ' άφησε! Και πριν πάμε στη Βουλγαρία. Κάτσε να τα ανοίξω. Δεν είναι ασύρμα το αγόρι του Πάρης, δεν κάνω. Εντάξει, είπα. Κυριακή είπαμε ότι είσαι πότε. Πάμε! Ένα, δύο, τρία. Στη Βουλγαρία θα είναι ωραία. Με το κύπελο παρέα. Στη Βουλγαρία θα είναι ωραία. Με το κύπελο παρέα. Στη Βουλγαρία θα είναι ωραία. Με το κύπελο παρέα. Στη Βουλγαρία θα είναι ωραία. Με το κύπελο παρέα. Με το θέλω. Το πρωτάθλημα το έχουνε στημένο. Γι' αυτό πάω. Δεν σε μπάσκετ. Να παραμιλάει όλο το Ευρωμπάσκετ. Λοιπόν, σταματήστε τώρα, όλοι μαζί. Μη κούλεις. Ένα, δύο, τρία. Μη κούλεις, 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 μη κούλεις. Αυτό ήταν στημένο. Βασίλης Μικούλης, Αυτό Βασίλης Μικούλης, Βασίλης Μικούλης, Βασίλης Μικούλης, Βασίλης Μικούλης. Και ένα παλαμάκι για τον οδηγό, γιατί είναι ο πιο καλός οδηγός. Τρέξε, τρέξε, οδηγέ, για να τους περάσουμε και να σε κεράσουμε. Μια πύρα φίξ. Άντε πάλι. Ένα κύπελο βρούμε την πύρα.